Φέγα από εκεί. Κωστά, κοίτα λίγο άμα αναβοσβήνει το κόκκινο, άμα γράφει. Εγγραφή λέει. Εγγραφή λέει. Γράφει, Ναι. Άμα το αφήσεις το κουμπάκι, σταματάει. Λογικά δεν πρέπει να σταματάει. Για να σταματήσω, δεν πρέπει να πατήσω. το κουμπί πάλι αυτό νομίζω. Α, όχι με ένα. Δεν έχεις πάρει κακά πράσινα. Πατέρας και γιος εκεί πέρα. Για να σταματήσω να πατήσω το πάλι. Έχει τέτοιο, Ο ρέφερ της ομάδας με μαύρο μπλουζάκι και κίτρινη σφυρίχτρα. Έλα έρχε πουλημένος είναι. Λάσκος. Λάσκος. Τάξτε. Σάκης. Ο Πάο Ρέτζης λέει εκεί πέρα. Δυνατός παίκτης.